Φανταστείτε το εξής. Είστε μια νεαρή νύφη ονόματι Μάργκοτ, μόλις 15 χειμώνες, και στέκεστε στην πόρτα ενός πέτρινου σπιτιού το 1347 μετά Χριστόν. Ο νέος σας σύζυγος, ο Χένρικ, πλησιάζει το γαμήλιο κρεβάτι σας. Τα καλάμια κάτω από τα γυμνά σας πόδια τρίζουν με κάθε νευρικό βήμα. Το φως των κεριών τρεμοπαίζει στο γυρασμένο πρόσωπό του. Είναι σχεδόν διπλάσιος από εσάς, και τον επέλεξε ο πατέρας σας για τα 3 γουρούνια και το μισό στρέμμα κριθάρι που του έδωσε. Τα χέρια σου τρέμουν καθώς κρατάς σφιχτά το τραχή μάλινο φόρεμα που έραψε η μητέρα σου για αυτή τη νύχτα, το ίδιο που φορούσε εκείνη και η μητέρα της πριν από αυτήν. Μέσα από τους λεπτούς τοίχους, ακούς τους φίλους του έξω, μεθυσμένους από μπύρα, να φωνάζουν χυδαίες ενθαρρύνσεις και να χτυπούν κατσαρόλες με ξύλινα κουτάλια. Δεν θα φύγουν μέχρι να ακούσουν την απόδειξη της συνουσίας. Η αναπνοή σου είναι σύντομη και γρήγορη καθώς τα σκληρά δάχτυλα του Χένρικ φτάνουν στο δερμάτινο κορδόνι στο λαιμό σου, και αναρωτιέσαι αν οι ψιθυριστές προειδοποιήσεις της μητέρας σου για τα καθήκοντα μιας νύφης θα μπορούσαν να σε προετοιμάσουν για αυτό που πρόκειται να συμβεί σε αυτό το στενό, καπνισμένο δωμάτιο που μυρίζει βρεγμένο μαλλί και άπλυτα σώματα. Αυτή δεν είναι μια ιστορία αγάπης. Αυτή είναι η πραγματικότητα της μεσαιωνικής οικειότητας. Ένας κόσμος όπου οι σεξουαλικές πρακτικές διαμορφώνονταν από δυσιδαιμονίες, θρησκευτικό τρόμο και ένστικτα επιβίωσης που θα φαινόταν εντελώς ξένα στη σύγχρονη αντίληψή μας για τον έρωτα και τον πόθο. Πριν βυθιστείτε σε αυτές τις ξεχασμένες ιστορίες επιβίωσης και ταλαιπωρίας, αν σας αρέσει να μαθαίνετε τις κρυφές αλήθειες της ιστορίας, σκεφτείτε να πατήσετε το κουμπί «Μου αρέσει» και να εγγραφείτε για να δείτε περισσότερο περιεχόμενο όπως αυτό. Και παρακαλώ σχολιάστε παρακάτω για να μου πείτε από πού ακούτε. Το βρίσκω απίστευτο που εξερευνούμε μαζί αυτές τις αρχαίες ιστορίες από διαφορετικά μέρη του κόσμου, συνδεδεμένοι στο χρόνο και στο χώρο από την κοινή μας περιέργεια για το παρελθόν. Η μεσαιωνική κρεβατοκάμαρα ήταν ένα πεδίο μάχης όπου τα σώματα γίνονταν πολιτικά εδάφη, όπου οι εκκλησιαστικοί δογματικοί συγκρούονταν με τις παγανιστικές παραδόσεις και όπου οι πιο οικείες στιγμές της ανθρώπινης ζωής διέπονταν από κανόνες τόσο παράξενους και περιοριστικούς που θα έκαναν έναν σύγχρονο άνθρωπο να ανατριχιάσει. Δεν ήταν απλώς προσωπικές επιλογές. Ήταν ζητήματα αιώνιας σωτηρίας, οικογενειακής τιμής και, κυριολεκτικά, ζωής και θανάτου. Ας επιστρέψουμε στον κόσμο της Μάργκο, όπου η έννοια του βιασμού μέσα στο γάμο δεν υπήρχε, επειδή οι γυναίκες ήταν ιδιοκτησία, όπου το αίμα της εμινόριας θεωρούνταν τόσο επικίνδυνο που μπορούσε να καταστρέψει τις οδιές και όπου η λάθος σεξουαλική στάση μπορούσε να καταδικάσει τη ψυχή σου στην κόλαση για την αιωνιότητα. Στη μεσαιωνική Ευρώπη, το γαμήλιο κρεβάτι δεν ήταν ποτέ πραγματικά ιδιωτικό. Η κοινότητα, η εκκλησία και οι αρχαίες δυσιδαιμονίες είχαν όλα συμφέροντα σε ομικρόν με τόνο, τι συνέβαινε μεταξύ συζύγων. Όταν η Μαριότ παντρεύτηκε το Χέρι και εκείνο το φθινόπωρο του 1347 μετά Χριστόν, η ένωσή τους δεν γιορτάστηκε με σαμπάνια και χορούς. Ήταν μια εμπορική συναλλαγή που σφραγίστηκε με σωματικά υγρά, με μάρτυρες τους γείτονες, οι οποίοι είχαν κάθε δικαίωμα να απαιτήσουν απόδειξη της συνουσίας. Το τελετουργικό της νηφικής νύχτας ξεκινούσε πολύ πριν το ζευγάρι αγγίξει το ένα το άλλο. Πρώτα γινόταν η τελετή του κρεβατιού, όπου οι καλεσμένοι του γάμου έσερναν κυριολεκτικά την ύφη και το γαμπρό στο δωμάτιό τους, τους γδίναν ενώ τραγουδούσαν άσεμνα τραγούδια και μετά στέκονταν έξω από την πόρτα ακούγοντας τους ήχους που θα επιβεβαίωναν ότι ο γάμος ήταν νομικά δεσμευτικός. Οι φίλοι του Χένρικ δεν έφευγαν μέχρι να ακούσουν τις κραυγές πόνου της Μάργκο, απόδειξη ότι η παρθενιά της είχε χαθεί και ο γάμος είχε ολοκληρωθεί. Αλλά εδώ είναι που η μεσαιωνική οικειότητα γίνεται πραγματικά παράξενη. Η Εκκλησία δίδασκε ότι ακόμη και τα παντρεμένα ζευγάρια μπορούσαν να διαπράξουν θανάσιμα αμαρτήματα στο ίδιο του το κρεβάτι. Ο Άγιος Ιερώνυμος, γράφοντας τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, δήλωσε ότι ένας άνδρας που αγαπάει υπερβολικά τη γυναίκα του είναι μοιχός. Οι πατέρες της Εκκλησίας πίστευαν ότι η υπερβολική ειδονή, ακόμη και μέσα στο γάμο, ήταν διαφθορά της ψυχής. Αυτό δεν ήταν απλώς θεολογική θεωρία. Διαμόρφωσε κάθε πτυχή της μεσαιωνικής σεξουαλικής πρακτικής. Ο Θωμάς Ακινώνος, ο μεγάλος μεσαιωνικός θεολόγος, έθεσε ρητούς κανόνες για τα παντρεμένα ζευγάρια στο έργο του Summa Theologica γύρω στο 1265 μετά Χριστόν. Η σεξουαλική επαφή ήταν αποδεκτή μόνο σε συγκεκριμένες ημέρες της εβδομάδας, κατά τη διάρκεια συγκεκριμένων εποχών και σε μια συγκεκριμένη στάση, με τον άνδρα από πάνω, τη γυναίκα από κάτω, πρόσωπο με πρόσωπο. Οποιαδήποτε απόκλιση θεωρούνταν αντίθετη προς τη φύση και, ως εκ τούτου, αμαρτωλή. Το στοματικό σεξ απαγορευόταν εντελώς, όπως και το σεξ κατά τη διάρκεια της εμινόριας, της εγκυμοσύνης ή του θυλασμού. Η Εκκλησία υπολόγιζε ότι, αν ακολουθούνταν όλοι αυτοί οι κανόνες, τα παντρεμένα ζευγάρια θα μπορούσαν να κάνουν σεξ μόνο περίπου 50 ημέρες το χρόνο. Η Μάργκο θα είχε μάθει αυτούς τους κανόνες από τη μητέρα της, η οποία τους είχε μάθει από τον ιερέα του χωριού κατά τη διάρκεια της εξομολόγησης. Το βάρος της αιώνιας καταδίκης κρέμονταν πάνω από κάθε οικία στιγμή. Όταν ο Χένρικ την άγγιξε σε μια απαγορευμένη Τετάρτη κατά τη διάρκεια της Αρακοστής, αυτή βρέθηκε αντιμέτωπη με μια αδύνατη επιλογή.
Να υποκύψει στη βούληση του συζύγου της και να διακινδυνεύσει την ψυχή της ή να αρνηθεί και να αντιμετωπίσει την οργή του σε έναν κόσμο που η ενδοοικογενειακή βία δεν ήταν μόνο νόμιμη, αλλά και αναμενόμενη. Η μεσαιωνική αντίληψη για τη γυναικεία σεξουαλικότητα βασιζόταν σε θεμελιώδεις παρανοϊατρικά κείμενα της εποχής, επηρεασμένα από αρχαίες ελληνικές και ρωμαϊκές πηγές, δίδασκαν ότι οι γυναίκες ήταν ουσιαστικά ελαττωματικοί άνδρες. Τα γεννητικά τους όργανα ήταν απλώς ανεστραμμένες εκδοχές των ανδρικών γεννητικών οργάνων. Ο κόλπος θεωρούνταν ένα πέος που είχε γυρίσει προς τα έξω και οι οθήκες ήταν εσωτερική όρχης. Αυτό δεν ήταν απλή άγνοια. Ήταν κωδικοποιημένη ιατρική γνώση που διδασκόταν στα πανεπιστήμια σε όλη την Ευρώπη. Αυτές οι πεποιθήσεις είχαν βαθιές συνέπειες στον τρόπο με τον οποίο η μεσαιωνική ο γιατρός Κωνσταντίνος ο Αφρικανός, γράφοντας τον 11ο αιώνα μετά Χριστόν, ισχυριζόταν ότι οι γυναίκες βίωναν τη σεξουαλική ευχαρίστηση διαφορετικά από τους άνδρες. Χρειαζόταν παρατεταμένη διέγερση και πολλαπλούς οργασμούς για να συλλάβουν. Αυτό οδήγησε στην παράξενη ιατρική πεποίθηση ότι ο βιασμός δεν μπορούσε να οδηγήσει σε εγκυμοσύνη, επειδή η γυναίκα δεν μπορούσε να επιτύχει την απαραίτητη ευχαρίστηση. Αν μια γυναίκα έμενε έγκυος μετά από σεξουαλική επίθεση, τα μεσαιωνικά δικαστήρια συχνά το θεωρούσαν ως απόδειξη ότι είχε απολαύσει την εμπειρία και ότι η μητέρα της Μόργκο μπορεί να την είχε προειδοποιήσει για την περιπλανόμενη μήτρα, μια κατάσταση που οι μεσαιωνικοί γιατροί πίστευαν ότι μπορούσε να προκαλέσει ιστερία, τρέλα και ακόμη και θάνατο. Πίστευαν ότι η μήτρα μπορούσε κυριολεκτικά να κινείται μέσα στο σώμα μιας γυναίκας, να ταξιδεύει προς τα πάνω για να στραγγαλίσει την καρδιά της ή προς τα κάτω για να διαφύγει μέσω του κόλπου της. Οι θεραπείες περιλάμβαναν την απολύμανση του κόλπου με ευχάριστα αρώματα για να προσελκύσουν τη μήτρα πίσω στη θέση της ή την εφαρμογή οργισμένων ουσιών στη μύτη για να την οθήσουν προς τα κάτω. Η μεσαιωνική περίοδος κληρονόμησε ένα πολύπλοκο πλέγμα πεποιθήσεων για τη γονιμότητα από τις παγανιστικές παραδόσεις, τις οποίες η Εκκλησία δεν κατάφερε ποτέ να εξαλείψει εντελώς. Οι σοφές γυναίκες των χωριών, που συχνά στιγματίζονταν ως μάγισσες από τις μεταγενέστερες γενιές, διατηρούσαν μια μυστική γνώση για βότανα, τελετουργίες και πρακτικές που είχαν ως στόχο να ενθαρρύνουν τη σύλληψη, να αποτρέψουν την εγκυμοσύνη ή να εξασφαλίσουν τη γέννηση αρσενικών παιδιών. Στα δάση που περιβάλλουν το χωριό της Μάργκο, οι γυναίκες μαζεύουν συγκεκριμένα φυτά κάτω από το φεγγάρι. Το φλισκάνιο και η κεντάβριο, αν και η δόση μεταξύ αντισύλληψης και θανάτου ήταν επικίνδυνα μικρή, η ρίζα μάνταρε, που είχε σχήμα ανθρώπινης φιγούρας, πιστευόταν ότι αύξανε τη γονιμότητα όταν φοριόταν ως φυλαχτό πάνω στο δέρμα. Η ρίζα ήταν τόσο πολύτιμη που οι πλαστές εκδοχές της, φτιαγμένες από σκαλισμένο μπράιανι, ήταν συνηθισμένες στις μεσαιωνικές αγορές. Η Εκκλησία καταδίκασε επίσημα αυτές τις πρακτικές ως μαγεία, αλλά ακόμη και οι ευσεβείς χριστιανοί δεν μπορούσαν να τις εγκαταλείψουν εντελώς. Η γραμμή μεταξύ λαϊκής ιατρικής και μαγείας ήταν αδύνατο να διαχωριστεί. Μια γυναίκα μπορούσε να προσεύχεται στην Αγία Μαργαρίτα για ασφαλή τοκετό, ενώ ταυτόχρονα έθαβε ένα κομμάτι του πλακούντα κάτω από το κατόφλι της για να εξασφαλίσει τη μελλοντική γονιμότητά της. Μπορούσε να φοράει ένα σταυρό στην εκκλησία, ενώ κρύβονταν ένα κομμάτι και χρυμπάρι ανάμεσα στα στήθη της για να αποτρέψει την αποβολή. Η μεσαιωνική αντισύλληψη ήταν ένα επικίνδυνο μείγμα δυσιδαιμονίας, δηλητηρίου και απελπισίας. Οι γυναίκες διδάσκονταν να πηδούν 7 φορές προς τα πίσω μετά τη σεξουαλική επαφή για να αποτρέψουν τη σύλληψη ή να πίνουν κρασί αναμεμειγμένο με αλεσμένες. Πιο επικίνδυνα ήταν τα φίλτρα που παρασκευάζονταν από υδράργυρο, μόλιβδο και άλλες τοξικές ουσίες, τα οποία συχνά σκότωναν τη γυναίκα μαζί με την πιθανή εγκυμοσύνη. Οι συνέπειες μιας ανεπιθύμητης εγκυμοσύνης ήταν σοβαρές. Σε έναν κόσμο χωρίς αξιόπιστη αντισύλληψη, οι γυναίκες αντιμετώπιζαν τη συνεχή απειλή του θανάτου κατά τον τοκετό. Τα ποσοστά μητρικής θνησιμότητας ήταν συγκλονιστικά. 1 στις 3 γυναίκες πέθαινε κατά τη διάρκεια του τοκετού ή λίγο μετά. Για τις ανήπαντρες γυναίκες, η εγκυμοσύνη σήμαινε συχνά κοινωνική καταστροφή, εξορία ή θάνατο. Η πρακτική της βρεφοκτονίας, αν και επίσημα καταδικασμένη, ήταν ευρέως αποδεκτή ως η τελευταία λύση μιας απελπισμένης γυναίκας. Οι μεσαιωνικές διαπραγματεύσεις γάμου διεξάγονταν σαν στρατιωτικές εκστρατείες με τα σώματα ως κύριο πεδίο μάχης. Όταν ο πατέρας της Μόργκο κανόνισε το γάμο της με τον Χένρικ, η παρθενιά της ήταν κυριολεκτικά η πρίκα της, πιο πολύτιμη από οποιοδήποτε χρυσάφι ζώο που μπορούσε να προσφέρει. Η παρθενιά έγινε νόμισμα τιμής, που ανταλλασσόταν μεταξύ των οικογενειών ως απόδειξη της αγνότητας της κόρης τους και της δικής τους φήμης. Η νύχτα του γάμου δεν ήταν μόνο η ολοκλήρωση της ένωσης. Ήταν η δημόσια επαλήθευση της παρθενίας της νύφης. Τα αιματοβαμμένα σεντόνια εκτίθεντο στο συγκεντρωμένο πλήθος ως απόδειξη ότι ο γάμος ήταν νόμιμος. Αν δεν υπήρχε αίμα, η νύφη μπορούσε να επιστραφεί στην οικογένειά της με ντροπή, να στιγματιστεί ως ή ακόμη και να σκοτωθεί για απάτη. Η πίεση στις νεαρές νύφες ήταν τεράστια. Ορισμένες τρυπούσαν κρυφά τα δάχτυλά τους ή έκρυβαν αίμα κοτόπουλου για να παραποιήσουν τα αποδεικτικά στοιχεία που απαιτούσαν οι νέες οικογένειές τους. Ωστόσο, η μεσαιωνική ιατρική είχε μια εντελώς λανθασμένη αντίληψη για την παρθενιά. Πίστευαν ότι ο ημένας ήταν μια συμπαγής μεμβράνη που έκλεινε εντελώς το άνοιγμα του κόλπου, αντί για το μερικώς εύκαμπτο ιστό που είναι στην πραγματικότητα.
θεωρούσαν ότι η απουσία του ήταν απόλυτη απόδειξη σεξουαλικής δραστηριότητας, ενώ στην πραγματικότητα μπορεί να σχιστεί από την υπασία, το σήκωμα βαρών ή απλά από φυσικές ανατομικές διαφορές. Η εκκλησιαστική διδασκαλία για την ολοκλήρωση του γάμου δημιούργησε τις δικές της παράξενες πρακτικές. Ο γάμος δεν θεωρούνταν νομικά δεσμευτικός μέχρι να πραγματοποιηθεί η σεξουαλική επαφή, πράγμα που σήμαινε ότι η απόδειξη ή η διάψευση της ολοκλήρωσης γινόταν θέμα νομικής έρευνας. Τα εκκλησιαστικά δικαστήρια εξέταζαν τόσο το σύζυγο όσο και τη σύζυγο, ανακρίνοντάς τους ξεχωριστά για τις προσωπικές λεπτομέρειες της νηφικής τους νύχτας. Επιθεωρούσαν το σώμα της γυναίκας για σημάδια διείσδυσης και ρωτούσαν τους γείτονες για ομικρόν με τόνο, τι είχαν ακούσει μέσα από τους τοίχους. Οι μεσαιωνικές σεξουαλικές τάσεις ρυθμίζονταν αυστηρά από τη δογματική της Εκκλησίας, αλλά η πραγματικότητα ήταν πολύ πιο περί η ιεραποστολική στάση δεν ήταν απλώς η προτιμόμενη. Ήταν η μόνη στάση που δεν καταδίκαζε τη ψυχή στην κόλαση. Η Εκκλησία δίδασκε ότι οποιαδήποτε στάση που έβαζε τη γυναίκα από πάνω ήταν αντίθετη στη φύση, επειδή παραβίαζε τη φυσική τάξη της ανδρικής κυριαρχίας. Η στάση από πίσω θεωρούνταν κτηνώδης, συνδέοντας την ανθρώπινη σεξουαλικότητα με τις ζωικές πρακτικές ζευγαρώματος. Ωστόσο, η μεσαιωνική λογοτεχνία υπονοεί μια πιο περίπλοκη πραγματικότητα. Κομικές ιστορίες Φάμπλιο Ουμπόρντι, δημοφιλείς στη μεσαιωνική Γαλλία, περιγράφουν σεξουαλικές συνευρέσεις που θα είχαν σκανδαλίσει τις αυτές οι ιστορίες, που συχνά διηγούνταν περιπλανόμενοι τροβαδούροι σε ταβέρνες και πλατείες, αποκαλύπτουν έναν σκιερό κόσμο που ζευγάρια πειραματίζονταν με απαγορευμένες πρακτικές παρά την απειλή της αιώνιας καταδίκης. Ο Γάλλος ποιητής Ανδρέας Καπαλάνης, που έγραψε γύρω στο 1184 μετά Χριστόν, περιέγραψε περίτεχνα τελετουργικά ερωτοτροπίας που περιλάμβαναν λεπτομερείς οδηγίες για σεξουαλικές τάσεις και τεχνικές. Το έργο του υποδηλώνει ότι, τουλάχιστον μεταξύ των ευγενών, υπήρχε μια εξελιγμένη κατανόηση της σεξουαλικής ευχαρίστησης που ξεπερνούσε κατά πολύ τις περιοριστικές διδασκαλίες της. Ωστόσο, αυτές οι πρακτικές ήταν επικίνδυνα μυστικά. Η αποκάλυψή τους μπορούσε να σημαίνει αφορισμό, εξορία ή θάνατο. Οι μεσαιωνικοί άνθρωποι ζούσαν με τον δρόμο των σεξουαλικών δαιμόνων που πιστευόταν ότι επιτίθενται στους ανθρώπους στις πιο ευάλωτες στιγμές τους. Οι σούκουμπους και οι ινκούμπους δεν ήταν απλώς λαϊκές παραδόσεις. Ήταν αποδεκτά ιατρικά και θεολογικά γεγονότα. Οι εκκλησιαστικές αρχές δίδασκαν ότι αυτοί οι δαίμονες μπορούσαν να πάρουν ανθρώπινη μορφή για να αποπλάνησουν άνδρες και γυναίκες, κλέβοντας τη ζωτική τους δύναμη μέσω της σεξουαλικής σουκούμπους, μια θηλυκή δαίμονας που αποπλάνησε τους άνδρες, κατηγορήθηκε για νυχτερινές εξπερματώσεις, σεξουαλικά όνειρα και οποιασδήποτε σεξουαλικές σκέψεις που συνέβαιναν εκτός γάμου. Οι μεσαιωνικοί θεολόγοι ανέπτυξαν περίπλοκες θεωρίες για το πώς λειτουργούσαν αυτοί οι δαίμονες. Πίστευαν ότι ένας δαίμονας μπορούσε πρώτα να πάρει γυναικεία μορφή για να συλλέξει σπέρμα από έναν άνδρα και στη συνέχεια να μεταμορφωθεί σε ανδρική μορφή για να γονιμοποιήσει μια γυναίκα με το κλεμμένο σπέρμα. Κάθε παιδί που γεννιόταν από μια τέτοια ένωση θεωρούνταν καταραμένο ή δεοίνκιαμπας, αποτελούσε ακόμη μεγαλύτερη απειλή για τις μεσαιωνικές γυναίκες. Αυτοί οι αρσενικοί δαίμονες λέγονταν ότι ήταν σωματικά ισχυρότεροι από τους ανθρώπους και ικανά να εξουδετερώσουν τα θύματά τους. Οι γυναίκες που ανέφεραν σεξουαλικά όνειρα ή εμπειρίες που δεν μπορούσαν να εξηγήσουν συχνά κατηγορούνταν ότι συνευρίσκονταν με δαίμονες. Η γραμμή μεταξύ θύματος και μάγισσας ήταν τρομακτικά λεπτή. Η παράλυση του ύπνου, που σήμερα θεωρείται νευρολογικό φαινόμενο, ερμηνευόταν ως δαιμονική σεξουαλική επίθεση. Οι άνδρες και οι γυναίκες που ξυπνούσαν ανίκανοι να κινηθούν, συχνά με αίσθηση πίεση στο στήθος, θεωρούνταν ότι δέχονταν δαιμονική επίθεση. Η Εκκλησία πρότεινε περίπλοκα τελετουργικά εξορκισμού και εξαγνισμού, αλλά πολλές υποψιαζόμενες θύματα κάηκαν ως μάγισσες. Η μεσαιωνική αντίληψη για την εμινόρια είχε τις ρίζες της στον δρόμο και τη δυσιδαιμονία, που θα επιβιώσουν για αιώνες. Το εμινοροϊκό αίμα θεωρούνταν δηλητήριο, τόσο τοξικό που μπορούσε να σκοτώσει τις οδιές, να ξυνήσει το κρασί και να προκαλέσει ανικανότητα στους άνδρες. Ο Ρωμαίος Φυσιοδίφης Πλένιος ο Πρεσβύτερος, του οποίου τα έργα μελετούνταν ακόμη στα μεσαιωνικά πανεπιστήμια, ισχυριζόταν ότι το αίμα της εμινόριας μπορούσε να τρελάνει τα σκυλιά και να κάνει τα μαχαίρια να χάνουν την κοπτική τους δύναμη. Οι γυναίκες κατά τη διάρκεια του μηνιαίου κύκλου τους θεωρούνταν επικίνδυνες μολυσματικές ύλες που έπρεπε να απομονώνονται από την κανονική κοινωνία. Δεν μπορούσαν να εισέρχονται σε εκκλησίες, να προετοιμάζουν φαγητό ή να αγγίζουν ιερά αντικείμενα. Σε πολλά χωριά, οι γυναίκες που είχαν εμινόρια υποχρεούνταν να ζουν σε ειδικές καλύβες έξω από η εκκλησία δίδασκε ότι η εμινόρια ήταν τιμωρία του Θεού για την αρχική αμαρτία της Εύας, καθιστώντας κάθε μηνιαίο κύκλο υπενθύμηση της γυναικείας ντροπής. Η έλλειψη κατανόησης για την εμινόρια δημιούργησε παράξενες ιατρικές πρακτικές. Οι γιατροί πίστευαν ότι το εμινοροϊκό αίμα που δεν αποβαλόταν σωστά από το σώμα συσσωρευόταν και δηλητηρίαζε τη γυναίκα από μέσα. Συνέστησαν αφέμαξη, καθαρτικά και άλλες επικίνδυνες θεραπείες για την εξισορρόπηση των γυναικείων χυμών. Μερικοί γιατροί συνιστούσαν τη σεξουαλική επαφή ως θεραπεία για τις εμινοροϊκές διαταραχές, πιστεύοντας ότι το σπέρμα του άνδρα μπορούσε να εξουδετερώσει τις τοξικές επιδράσεις του εμινοροϊκού αίματος. Οι μεσαιωνικές γυναίκες ανέπτυξαν τη δική τους μυστική γνώση για τη διαχείριση των κύκλων τους. Χρησιμοποιούσαν βρύα,
κουρέλια και δέρματα προβάτων ως πρωτόγωνα μέσα προστασίας κατά της εμινόριας. Παρακολουθούσαν τους κύκλους τους με βάση τις φάσεις της σελήνης και ανέπτυξαν φυτικά φύ αυτές οι γνώσεις μεταδίδονταν από γενιά σε γενιά γυναικών, κρυμμένες προσεκτικά από τους άνδρες γιατρούς και τις εκκλησιαστικές αρχές, που θα μπορούσαν να τις καταδικάσουν ως μαγεία. Κατά τη μεσαιωνική περίοδο εμφανίστηκαν περίπλοκες θεωρίες σχετικά με τη σεξουαλική συμβατότητα, βασισμένες σε αστρολογικά σημάδια, σωματικές χυμούς και φυσικά χαρακτηριστικά. Οι μεσαιωνικοί γιατροί πίστευαν ότι η σεξουαλική ευχαρίστηση και η γονιμότητα εξαρτώνταν από την κατάλληλη ισορροπία των θερμών και ψυχρών, υγρών και ξηρών. Ένα ζεστό σύζυγος μπορεί να ήταν ασυμβίβαστος με μια κρύα σύζυγο, οδηγώντας σε σεξουαλική δυσλειτουργία και στηρότητα. Η φυσική εξέταση των υποψήφιων συζύγων ήταν συνηθισμένη στις πλούσιες οικογένειες. Οι γιατροί εξέταζαν το σώμα της νύφης για σημάδια του σεξουαλικού της χαρακτήρα. Οι φαρδιές γοφοί υποδείκνυαν γονιμότητα, ενώ οι στενές γοφοί υποδείκνυαν στηρότητα. Το μέγεθος και το σχήμα του πέους του γαμπρού αναλύονταν για συμβατότητα με τη μελλοντική νύφη του. Αυτές οι εξετάσεις διεξάγονταν με την ίδια κλινική αποστασίο. Οι εκκλησιαστικές αρχές ανέπτυξαν τις δικές τους θεωρίες σχετικά με τη σεξουαλική συμβατότητα με βάση πνευματικά και όχι σωματικά χαρακτηριστικά. Δίδασκαν ότι τα ζευγάρια που ήταν πολύ στενά συγγενικά είτε εξ αίματος, είτε πνευματικά θα καταραζόταν με σεξουαλική δυσλειτουργία και τερατώδη παιδιά. Οι περίπλοκοι κανόνες της συγγένειας σήμαιναν ότι πολλοί μεσαιωνικοί γάμοι ακυρώνονταν αργότερα, όταν ανακαλύπτονταν προηγουμένως άγνωστες οικογενειακές σχέσεις. Η μεσαιωνική σεξουαλικότητα ήταν βαθιά συνυφασμένη με έννοιες όπως η τιμή, η ντροπή και η κοινωνική θέση. Η σεξουαλική ικανότητα ενός άνδρα συνδέονταν άμεσα με τη φήμη του ως πολεμιστή και ηγέτη. Η ανικανότητα δεν ήταν απλώς μια προσωπική αποτυχία. Ήταν μια δημόσια ταπείνωση που μπορούσε να καταστρέψει τη θέση ενός άνδρα στην κοινότητά του. Οι μεσαιωνικοί Γάλλοι ανέπτυξαν περίτεχνα εφημισμούς για τη σεξουαλική δυσλειτουργία, δημιουργώντας ένα λεξιλόγιο ντροπής που διαπέρασε κάθε πτυχή της κοινωνικής αλληλεπίδρασης. Για τις γυναίκες, η σεξουαλική φήμη ήταν ακόμη πιο εύθραυστη. Η παραμικρή υπόνοια ανάρμοστης συμπεριφοράς μπορούσε να καταστρέψει τις προοπτικές γάμου μιας γυναίκας και την τιμή της οικογένειάς της. Οι μεσαιωνικές πόλεις ήταν μικρές κοινότητες όπου όλοι γνώριζαν τα πάντα για όλους. Μια γυναίκα που έβλεπαν να μιλάει με έναν άνδρα που δεν ήταν σύζυγός της ή συγγενής της μπορούσε να χαρακτηριστεί ως τα πρότυπα συμπεριφοράς των γυναικών, ήταν τόσο περιοριστικά που ακόμη και οι παντρεμένες γυναίκες ζούσαν σε συνεχή φόβο για κουτσομπολιά και κατηγορίες. Το μεσαιωνικό νομικό σύστημα αντανακλούσε αυτές τις σεξουαλικές ανησυχίες στον τρόπο με τον οποίο αντιμετώπιζε το βιασμό, τη μοιχεία και τη σεξουαλική επίθεση. Ο βιασμός δεν οριζόταν ως έγκλημα κατά της γυναίκας, αλλά ως έγκλημα κατά του άνδρα που την κατήχε, του πατέρα, του συζύγου ή του άρχοντά της. Τιμωρία για το βιασμό ποίκυλε δραματικά ανάλογα με την κοινωνική θέση τόσο του θύματος όσο και του δράστη. Ένας ευγενής που βίαζε μια χωριατοπούλα μπορούσε να πληρώσει ένα μικρό πρόστιμο, ενώ ένας χωρικός που βίαζε μια ευγενή γυναίκα αντιμετώπιζε βασανιστήρια και θάνατο. Οι μοιχεία τιμωρούνταν ακόμη πιο αυστηρά, αλλά μόνο για τις γυναίκες. Μια παντρεμένη γυναίκα που είχε σεξουαλική επαφή με οποιονδήποτε άνδρα εκτός του συζύγου της μπορούσε να σκοτωθεί από το σύζυγό της χωρίς νομικές συνέπειες. Ο μεσαιωνικός νόμος παραχωρούσε ρητά στους συζύγους το δικαίωμα να δολοφονούν τις μιχαλίδες συζύγους τους και τους εραστές τους αν τους έπιαναν επ' αυτό φόρο. Οι άνδρες, ωστόσο, ήταν γενικά ελεύθεροι να έχουν σεξουαλικές σχέσεις με ανήπαντρες γυναίκες, πόρνεση τις δικές τους υπηρέτριες χωρίς νομικές συνέπειες. Η μεσαιωνική περίοδος είδε την ανάπτυξη περίτεχνων τελετουργικών ερωτοτροπίας που θα επηρέαζαν την ευρωπαϊκή κουλτούρα για αιώνες. Η παράδοση του ευγενούς έρωτα που διαδόθηκε στην ποίηση των τροβαδούρων δημιούργησε έναν παράλληλο κόσμο που η σεξουαλική επιθυμία ανυψώθηκε σε πνευματική αναζήτηση. Αυτά τα ρομαντικά ιδανικά ήταν κυρίως μια λογοτεχνική φαντασίωση που απολάμβαναν οι ευγενείς, αλλά είχαν βαθιά επίδραση στον τρόπο με τον οποίο οι μεσαιωνικοί άνθρωποι κατανοούσαν τη σχέση μεταξύ έρωτα και σεξουαλικότητας. Η παράδοση του ευγενούς έρωτα δίδασκε ότι ο αληθινός έρωτας μπορούσε να υπάρξει μόνο εκτός γάμου. Η αφοσίωση ενός υπότη στην κυρία του έπρεπε να παραμείνει αιώνια ανεκπλήρωτη, σε μια κατάσταση συνεχούς λαχτάρας που εξαγνίζει τη ψυχή μέσω του πόνου. Αυτό δημιούργησε μια παράξενη διάσπαση μεταξύ της συζυγικής σεξουαλικότητας, που ήταν καθαρά λειτουργική, και του ρομαντικού έρωτα, που ήταν καθαρά πνευματικός. Η πραγματικότητα του μεσαιωνικού ερωτικού παιχνιδιού ήταν πολύ πιο ρεαλιστική. Μεταξύ των αγροτών, οι νέοι είχαν κάποια επιλογή ως προς το σύζυγό τους, αλλά οι οικονομικοί παράγοντες είχαν πάντα προτεραιότητα έναντι των προσωπικών προτιμήσεων. Μια κοπέλα από το χωριό μπορεί να προτιμούσε το γιο του σιδερά, αλλά αν ο μιλωνάς πρόσφερε καλύτερους όρους στον πατέρα της, θα βρισκόταν παντρεμένη με έναν άντρα που σχεδόν δεν γνώριζε. Οι μεσαιωνικές πρακτικές αραβώνων περιλάμβαναν τελετουργίες που είχαν ως σκοπό να δοκιμάσουν τη συμβατότητα των υποψήφιων συζύγων. Σε ορισμένες περιοχές, τα αραβωνιασμένα ζευγάρια επιτρεπόταν να κοιμούνται μαζί ντυμένα, χωρισμένα από μια ξύλινη σανίδα που ονομαζόταν Bandalin Board.
Αυτή η πρακτική επέτρεπε στις οικογένειες να αξιολογήσουν αν το ζευγάρι ήταν φυσικά συμβατό χωρίς να διακινδυνεύουν την εγκυμοσύνη ή να παραβιάζουν τη διδασκαλία της Εκκλησίας σχετικά με το προγαμιαίο σεξ. Η μεσαιωνική περίοδος κληρονόμησε μια πολύπλοκη παράδοση σεξουαλικής μαγείας και τελετουργιών γονιμότητας από παλαιότερες παγανιστικές κουλτούρες. Αυτές οι πρακτικές οδηγήθηκαν στην παρανομία από τις χριστιανικές διώξεις, αλλά δεν εξαφανίστηκαν ποτέ εντελώς. Οι μεσαιωνικοί χωρικοί συνέχισαν να ασκούν αρχαίες τελετουργίες γονιμότητας, συχνά μεταμφιεσμένες σε χριστιανικές γιορτές ή ενσωματωμένες στη νέοι περνούσαν τη νύχτα στο δάσος, φαινομενικά μαζεύοντας λουλούδια και κλαδιά για να στολίσουν το χωριό. Στην πραγματικότητα, η Πρωτομαγιά ήταν μια ευκαιρία για σεξουαλικούς πειραματισμούς και ερωτοτροπίες εκτός των κανονικών περιορισμών της χωριάτικης ζωής. Πολλές εγκυμοσύνες υπολογίζονταν ότι προέρχονταν από συναντήσεις της Πρωτομαγιάς, οδηγώντας σε αύξηση των γεννήσεων τον Φεβρουάριο. Οι γαμήλιες γιορτές περιλάμβαναν πολυάριθμα τελετουργικά γονιμότητας που είχαν ως στόχο να εξασφαλίσουν την αναπαραγωγή νύφη ή μπορούσε να περιχύνεται με σπόρους ή ξηρούς καρπούς για να ενθαρρυνθεί η εγκυμοσύνη. Το γαμήλιο κρεβάτι ευλογούνταν με αγιασμό, αλλά επίσης προετοιμαζόταν κρυφά με βότανα και φυλαχτά που πιστευόταν ότι ενίσχυαν τη γονιμότητα. Αυτές οι πρακτικές αντιπροσώπευαν μια απελπισμένη προσπάθεια ελέγχου της αναπαραγωγής σε έναν κόσμο που η παιδική θνησιμότητα ήταν καταστροφική και η επιβίωση της οικογένειας εξαρτιόταν από την παραγωγή υγιών παιδιών. Η μεσαιωνική αντίληψη για τη σύλληψη ήταν ένα παράξενο μείγμα αριστοτελικής φιλοσοφίας. Χριστιανοί μεσαιωνικοί γιατροί πίστευαν ότι τόσο οι άνδρες όσο και οι γυναίκες παρήγαγαν σπέρμα που συνενωνόταν κατά τη σεξουαλική επαφή για να δημιουργήσει νέα ζωή. Δίδασκαν ότι ο γυναικείος οργασμός ήταν απαραίτητος για τη σύλληψη, οδηγώντας στην τραγική πεποίθηση ότι οι γυναίκες που έμεναν έγκυες μετά από βιασμό πρέπει να είχαν απολαύσει την εμπειρία. Οι μεσαιωνικοί άνθρωποι ανέπτυξαν περίπλοκες θεωρίες για το πώς να επηρεάσουν το φύλο των αγέννητων παιδιών. Πίστευαν ότι η σύλληψη κατά τη διάρκεια ορισμένων φάσεων της σελήνης θα παρήγαγε αρσενικά παιδιά, ενώ άλλες θα οδηγούσαν σε θέση των άστρων τη στιγμή της σύλληψης, θεωρούνταν ότι επηρεάζει όχι μόνο το φύλο του παιδιού, αλλά και την προσωπικότητα και τις μελλοντικές προοπτικές του. Κατά τη μεσαιωνική περίοδο αναπτύχθηκαν όλο και πιο εξελιγμένες μέθοδοι σεξουαλικού ελέγχου και επιτήρησης. Η Εκκλησία δημιούργησε δίκτυα πληροφοριοδοτών που ανέφεραν την ιδιωτική ζωή των γειτόνων τους. Η εξομολόγηση έγινε ένα εργαλείο για τη συλλογή προσωπικών λεπτομεριών σχετικά με τις σεξουαλικές πρακτικές, με τους ιερείς να ανακρίνουν τους μετανοούντες για τις πιο ιδιωτικές στιγμές τους. Η άνοδος της ιεράς εξέτασης το 13ο αιώνα μετά Χριστόν έφερε νέα επίπεδα σεξουαλικής δίωξης. Οι ύποπτοι αιρετικοί βασανίζονταν για να ομολογήσουν όχι μόνο τις θρησκευτικές τους πεποιθήσεις, αλλά και τις σεξουαλικές τους πρακτικές. Τα εγχειρίδια ανάκρισης που χρησιμοποιούσαν οι ιεροεξεταστές περιλάμβαναν λεπτομερείς ερωτήσεις σχετικά με τις σεξουαλικές τάσεις, τη συχνότητα των σεξουαλικών επαφών και ακόμη και τις σωματικές αισθήσεις που βίωναν κατά τη διάρκεια του σεξ. Οι μεσαιωνικές φυλακές περιλάμβαναν ειδικές οι γυναίκες που καταδικάζονταν για μοιχεία μπορούσαν να φυλακίζονται σε κλουβιά τόσο μικρά που δεν μπορούσαν να σταθούν όρθιες, και να τρέφονται μόνο με ψωμί και νερό μέχρι να πεθάνουν από την πείνα. Οι άνδρες που καταδικάζονταν για βιασμό μπορούσαν να ευνουχίζονται δημοσίως πριν κρεμαστούν. Αυτές οι ακραίες τιμωρίες είχαν ως στόχο όχι μόνο να τιμωρήσουν τους ενόχους, αλλά και να τρομοκρατήσουν ολόκληρη την κοινότητα ώστε να συμμορφωθεί σεξουαλικά. Η μεσαιωνική περίοδος παρήγαγε μια τεράστια βιβλιογραφία με σεξουαλικές συμβουλές και οδηγίες, αν και το μεγαλύτερο μέρος της ήταν κρυμμένα από τον απλό τα ιατρικά κείμενα περιλάμβαναν λεπτομερείς περιγραφές σεξουαλικών στάσεων και τεχνικών, αλλά αυτά ήταν διαθέσιμα μόνο σε μορφωμένους γιατρούς και πλούσιους προστάτες. Ο μέσος μεσαιωνικός άνθρωπος μάθαινε για το σεξ μέσω ψιθυριστών συνομιλιών, λαϊκών τραγουδιών και της πικρής εμπειρίας της δοκιμής και του λάθους. Η Εκκλησία παρήγαγε τη δική της σεξουαλική λογοτεχνία, αλλά ασχολούνταν κυρίως με την καταλογογράφηση των αμαρτιών και όχι με την παροχή θετικής καθοδήγησης. Τα εγχειρίδια μετάνοιας απαριθμούσαν εκατοντάδες. Αυτά τα κείμενα αποκαλύπτουν μια γοητεία για τις σεξουαλικές λεπτομέρειες που έρχεται σε αντίθεση με την επίσημη θέση της Εκκλησίας για την αγαμία και την αγνότητα. Τα μεσαιωνικά εγχειρίδια γάμου που γράφτηκαν για πλούσιους προστάτες παρέχουν μια γεύση από τη σεξουαλική ζωή της αριστοκρατίας. Αυτά τα κείμενα πρόσφεραν συμβουλές για τα πάντα, από τεχνικές για τη νύχτα του γάμου μέχρι τη διαχείριση των σεξουαλικών σχέσεων κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Αποκαλύπτουν μια εξελιγμένη κατανόηση της σεξουαλικής ευχαρίστησης που ήταν κρυμμένη από το γέννη μεσαιωνική περίοδος, είδε την ανάπτυξη όλο και πιο περίπλοκων μεθόδων σεξουαλικής τιμωρίας και ελέγχου. Η ζώνη αγνότητας, αν και πιθανώς λιγότερο διαδεδομένη από μικρόν με τόνο, τι υποδηλώνει η λαϊκή κουλτούρα, αντιπροσωπεύει τα ακραία μέτρα που έλαβαν ορισμένοι μεσαιωνικοί άνθρωποι για να ελέγξουν τη γυναικεία σεξουαλικότητα. Αυτά τα μέσα δεν ήταν απλώς φυσικοί περιορισμοί, αλλά σύμβολα του τρόμου που περιβάλλει τη γυναικεία σεξουαλική αυτονομία. Τα μεσαιωνικά πορνεία ήταν ταυτόχρονα νόμιμα και παράνομα. Η Εκκλησία καταδίκασε επίσημα την πορνεία, αλλά οι μεσαιωνικές πόλεις διατηρούσαν επίσημες περιοχές με κόκκινα φανάρια, όπου οι πόρνες εργάζονταν υπό την εποπτεία της κυβέρνησης. Αυτές οι γυναίκες υποχρεούνταν να φορούν διακριτικά ρούχα, να ζουν σε καθορισμένες περιοχές και να υποβάλλονται σε τακτικές ιατρικές εξετάσεις.
Η μεσαιωνική περίοδος δημιούργησε μερικά από τα πιο παράξενα σεξουαλικά έθιμα στην ευρωπαϊκή ιστορία. Το δικαίωμα της πρώτης νύχτας η Ντρενάρ φέρεται να έδινε στους φεουδάρχες το δικαίωμα να κάνουν σεξ με τις χωριατοπούλες τους τη νύχτα του γάμου τους. Ενώ οι ιστορικοί συζητούν αν αυτή η πρακτική υπήρχε πραγματικά, η απλή πιθανότητα της ύπαρξής της αποκαλύπτει την απόλυτη σεξουαλική ευάλωτη θέση των μεσαιωνικών αγροτογυναικών. Οι μεσαιωνικοί άνθρωποι πίστευαν ότι οι σεξουαλικές πρακτικές μπορούσαν να επηρεάσουν τα πάντα, από το καιρό μέχρι την επιτυχία των στρατιωτικών εκστρατιών. Οι βασιλιάδες και οι ευγενείς συμβουλεύονταν αστρολόγους για τις καλύτερες στιγμές για σεξουαλική επαφή, πιστεύοντας ότι οι κοσμικές δυνάμεις που ήταν παρούσες κατά τη σύλληψη θα επηρέαζαν το πεπρωμένο των παιδιών τους. Οι στρατηγοί μπορούσαν να διατάξουν τους στρατιώτες τους να απέχουν από το σεξ πριν από τη μάχη, πιστεύοντας ότι κατά τη μεσαιωνική περίοδο αναπτύχθηκαν όλο και πιο εξελιγμένες μέθοδοι σεξουαλικής παρακολούθησης και ελέγχου. Οι χωριάτικες κοινότητες ανέπτυξαν περίπλοκα συστήματα κοινωνικής πίεσης με σκοπό να ρυθμίσουν τη σεξουαλική συμπεριφορά. Στους νέους σπάνια επιτρεπόταν να μένουν μόνοι τους, ενώ τα παντρεμένα ζευγάρια έπρεπε να ζουν την ερωτική του ζωή σύμφωνα με τα πρότυπα της κοινότητας. Η μεσαιωνική αντίληψη για τη σεξουαλική ευχαρίστηση επηρεάστηκε βαθιά από τις θρησκευτικές διδασκαλίες σχετικά με τη φύση της ψυχής και του σώματος. Η Εκκλησία δίδασκε ότι η σεξουαλική ευχαρίστηση ήταν μια παγίδα του διαβόλου για να απομακρύνει τους ανθρώπους από ακόμη και μέσα στο γάμο. Η υπερβολική απόλαυση της σεξουαλικής επαφής θεωρούνταν αμαρτία που μπορούσε να καταδικάσει τη ψυχή στην κόλαση. Οι μεσαιωνικοί άνθρωποι ανέπτυξαν περίπλοκες τεχνικές για τη διαχείριση της σεξουαλικής επιθυμίας και τον έλεγχο του σώματός τους. Η νηστεία, τα κρύα μπάνια και η σωματική ταπείνωση χρησιμοποιούνταν για την καταστολή των σεξουαλικών ορμών. Οι νέοι διδάσκονταν να αποφεύγουν καταστάσεις που μπορούσαν να οδηγήσουν σε σεξουαλική διέγερση, όπως ορισμένα τρόφιμα. Η μεσαιωνική περίοδος δημιούργησε μια τεράστια υπόγεια κουλτούρα σεξουαλικής παραβατικότητας και εξέγερσης. Παρά τις προσπάθειες της Εκκλησίας να ελέγξει την ανθρώπινη σεξουαλικότητα, οι μεσαιωνικοί άνθρωποι βρήκαν τρόπους να εκφράσουν τις επιθυμίες τους και να επιδιώξουν την ευχαρίστηση. Αυτός ο σκιώδης κόσμος της σεξουαλικής εξέγερσης συνυπήρχε με την επίσημη κουλτούρα της καταπίεσης και του ελέγχου. Η μεσαιωνική σεξουαλικότητα διαμορφώθηκε από πρακτικές εκτιμήσεις που οι σύγχρονοι άνθρωποι σπάνια λαμβάνουν υπόψη. Η έλλειψη ιδιωτικότητας στα μεσαιωνικά σπίτια σήμαινε ότι η σεξουαλική επαΐχη και οι μυρωδιές της σεξουαλικής δραστηριότητας αποτελούσαν μέρος της καθημερινής ζωής με τρόπους που θα σοκάρουν τη σύγχρονη ευαισθησία. Η μεσαιωνική περίοδος είδε την ανάπτυξη όλο και πιο περίπλοκων σχέσεων μεταξύ σεξουαλικότητας και κοινωνικής τάξης. Τα σεξουαλικά προνόμια της αριστοκρατίας αποτελούσαν μέρος του ευρύτερου πλαισίου κοινωνικής κυριαρχίας. Οι άρχοντες και οι αρχόντισσες είχαν πρόσβαση σε ιδιωτικά δωμάτια, εξωτικά φαγητά και ελεύθερο χρόνο που τους επέτρεπε να εξερευνήσουν τη σεξουαλική ευχαρίστηση με τρόπους που ήταν αδύνατοι για τους χωρομεσαιωνικός γάμος, είχε τελικά να κάνει με την επιβίωση και όχι με την αγάπη τη σεξουαλική ικανοποίηση. Σε έναν κόσμο που το προσδόκιμο ζωής ήταν σύντομο και η παιδική θνησιμότητα υψηλή, ο πρωταρχικός σκοπός του γάμου ήταν η αναπαραγωγή παιδιών που θα συνέχιζαν το όνομα της οικογένειας και θα δούλευαν τη γη. Η σεξουαλική ευχαρίστηση ήταν, στην καλύτερη περίπτωση, δευτερεύουσα και συχνά θεωρούνταν επικίνδυνη απόσπαση της προσοχής από πιο σημαντικά ζητήματα. Η μεσαιωνική περίοδος δημιούργησε μερικές από τις πιο περιοριστικές σεξουαλικές συνήθειες στην ευρωπαϊκή ιστορία, αλλά είδε επίσης την ανάπτυξη εξελιγμένων μορφών σεξουαλικής αντίστασης και εξέγαμα οι μεσαιωνικοί άνθρωποι βρήκαν τρόπους να επιδιώκουν την ευχαρίστηση και να εκφράζουν τις επιθυμίες τους παρά τη συντριπτική κοινωνική πίεση να συμμορφωθούν με τις θρησκευτικές και κοινωνικές προσδοκίες. Καθώς επιστρέφουμε στη Μαριό στο πέτρινο σπίτι της, με τα χέρια του Χέρικ να την πλησιάζουν ακόμα στο τρεμοπαίγνιο του κεριού, μπορούμε να καταλάβουμε τον δρόμο της, όχι μόνο ως προσωπικό φόβο, αλλά ως το βάρος των σεξουαλικών ανησυχιών μιας ολόκληρης κουλτούρας που βαραίνει τους νεαρούς ώμους της. Φέρει το βάρος της θρησκευτικής δογματικής, της οικογενειακής τιμής, της κοινοτικής επιτήρησης και της δικής της απελπισμένης επιθυμίας για επιβίωση σε έναν κόσμο που δεν της προσφέρει καμία προστασία. Η μεσαιωνική περίοδος μας υπενθυμίζει ότι η ανθρώπινη σεξουαλικότητα πάντα διαμορφωνόταν από την εξουσία, τον φόβο και το κοινωνικό έλεγχο. Οι παράξενες πρακτικές και πεποιθήσεις των μεσαιωνικών ανθρώπων μας φαίνονται τώρα ξένες, αλλά προέκυψαν από τις ίδιες θεμελιώδεις ανθρώπινες ανάγκες και επιθυμίες που καθοδηγούν τη σεξουαλική συμπεριφορά σε κάθε εποχή. Η κατανόηση της μεσαιωνικής σεξουαλικότητας μας βοηθά να αναγνωρίσουμε πως η δική μας σεξουαλική κουλτούρα αντανακλά τις δομές εξουσίας και τις κοινωνικές ανησυχίες της εποχής μας. Η μεσαιωνική οικειότητα δεν ήταν ποτέ πραγματικά οικία. Ήταν πάντα δημόσια, πάντα πολιτική, πάντα επικίνδυνη. Η κρεβατοκάμαρα ήταν ένα πεδίο μάχης όπου κερδίζονταν και χάνονταν ψυχές, όπου υπερασπιζόταν και καταστρεφόταν η οικογενειακή τιμή, όπου οι πιο ιδιωτικές στιγμές της ανθρώπινης ζωής διέπονταν από κανόνες που φαινόταν να έχουν σχεδιαστεί για να εξαλείφουν την ευχά. Η μεσαιωνική περίοδος δημιούργησε μερικά από τα πιο περιοριστικά σεξουαλικά έθιμα στην ευρωπαϊκή ιστορία. Αλλά αποκαλύπτει επίσης την απίστευτη ανθεκτικότητα της ανθρώπινης σεξουαλικής επιθυμίας. Παρά τους αιώνες θρησκευτικών διωγμών, κοινωνικού ελέγχου και νομικών τιμωριών, οι μεσαιωνικοί άνθρωποι βρήκαν τρόπους να επιδιώξουν τον έρωτα, την ευχαρίστηση και την οικεία σχέση.
Οι ιστορίες τους μας θυμίζουν ότι η σεξουαλικότητα είναι μία από τις πιο θεμελιώδεις πτυχές της ανθρώπινης εμπειρίας, πολύ ισχυρή για να ελεγχθεί πλήρως από οι παράξενες και συχνά ενοχλητικές σεξουαλικές πρακτικές της μεσαιωνικής Ευρώπης, δεν ήταν απλώς αποτέλεσμα της άγνοιας ή της δυσιδαιμονίας. Προέκυψαν από μια πολύπλοκη αλληλεπίδραση θρησκευτικής δογματικής, κοινωνικής δομής, οικονομικής αναγκαιότητας και γνήσιας ανθρώπινης ανάγκης. Η κατανόηση αυτών των πρακτικών μας βοηθά να εκτιμήσουμε τόσο το πόσο μακριά έχουμε φτάσει όσο και το πόσες από τις ίδιες υποκείμενες εντάσεις συνεχίζουν να διαμορφώνουν την ανθρώπινη σεξουαλικότητα σήμερα. Τελικά, η μεσαιωνική περίοδος μας διδάσκει ότι η σεξουαλικότητα είναι πάντα πολιτική, πάντα επικίνδυνη και πάντα απαραίτητη για την ανθρώπινη εμπειρία. Οι παράξενες ερωτικές πρακτικές των μεσαιωνικών ανθρώπων ήταν οι προσπάθειές τους να πλοηγηθούν σε αυτές τις αιώνιες εντάσεις μεταξύ επιθυμίας και ελέγχου, ειδονής και κινδύνου, αγάπης και επιβίωσης. Οι αγώνες τους μας υπενθυμίζουν ότι η αναζήτηση της σεξουαλικής ελευθερίας και της αυθεντικής οικειότητας δεν είναι μια σύγχρονη εφεύρεση, αλλά μια αρχαία ανθρώπινη φιλοδοξία που υπερβαίνει κάθε συγκεκριμένη ιστορική στιγμή. Το φως του κεριού εξακολουθεί να τρεμοπαίζει στο ξεθοριασμένο πρόσωπο του Χένρικ καθώς απλώνει το χέρι του προς τη νεαρή Μάργκο. Αλλά τώρα καταλαβαίνουμε ότι αυτή η στιγμή περιέχει όλο το βάρος της μεσαιωνικής σεξουαλικής ο φόβος, η δυσιδαιμονία, η απελπισμένη ελπίδα για επιβίωση και η αιώνια ανθρώπινη λαχτάρα για σύνδεση παρά τις αδύνατες πιθανότητες. Στα τρεμάμενα χέρια της και στα σκληρά δάχτυλά του, δεν βλέπουμε μόνο δύο ανθρώπους, αλλά τη σύγκρουση των σεξουαλικών ανησυχιών και επιθυμιών ενός ολόκληρου πολιτισμού που εκτιλήσεται στον πιο οικείο χώρο που μπορεί να φανταστεί κανείς. Ωστόσο, ποτέ πραγματικά ιδιωτικός, ποτέ πραγματικά ασφαλής, ποτέ πραγματικά